Λοιπόν, έλεγχο υποθέσεων για μέσες τιμές και αναλογίες κανονικών πληθυσμών. Το πιο κλασικό πρόβλημα στον έλεγχο υποθέσεων είναι να καθορίσουμε, να βρούμε το κρίσιμο σημείο. Τι σημαίνει να βρούμε το κρίσιμο σημείο? Σημαίνει να βρούμε την κρίσιμη περιοχή. Ας πούμε ένα παράδειγμα. Μάλλον μερικά παραδείγματα. Έστω ένας κανονικός πληθυσμός με στιγμή, σίγμα τετράγωνο. Το σίγμα τετράγωνο είναι γνωστό. Και έστω ότι θέλουμε να ελέγξουμε τη στατιστική υπόθεση, είναι εξής. Μη ίσον μη 0 και η υπόθεση 1 μη μεγαλύτερο του μη 0. Ωραία. Θα συμβολήσουμε με σε το κρίσιμο σημείο και θα πάμε να βρούμε το α, το επίπεδο σημαντικότητας α. Ή αλλιώς το εμβαδόν της περιοχής απόρριψης. Ή τη μέγιστη πιθανότητα που ο ερευνητής επιτρέπει στον εαυτό του να κάνει λάθος τύπου 1. Τι σημαίνει να κάνει λάθος τύπου 1? Να απορρίψει τη μηδενική υπόθεση, δεδομένου ότι ισχύει η μηδενική υπόθεση. Λοιπόν, προχωράμε. Ένα μεγαλύτερο από το κρίσιμο σημείο. Και τώρα θα το τυποποιήσουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα. Αυτό εδώ είναι το z0. Και αυτό εδώ είναι το z του 1 μείον α. Ωραία. Προφανώς, όπως βλέπουμε και στο επιδιασκόπιο, εδώ πέρα, αυτή η κατανομή είναι δεξιά μονοπλευρή. Εκεί είναι η περιοχή α, η περιοχή απόρριψης. Και προφανώς το ζ του 1 μείον α είναι, αυτό εδώ που έχουμε πει, το σε πλην μη 0 το σίγμα διαλυτά μη. Εμείς θέλουμε να βρούμε να καθορίσουμε το κρίσιμο σημείο, το σε. Οπότε θα λύσουμε ως προς σε. Είμαστε στο μέλος. Λοιπόν, αυτό εδώ τώρα είναι το κρίσιμο σημείο. Αν το πάμε, οπότε θα απορρίπτουμε τη μηδενική υπόθεση σε επίπεδο σημαντικότητας α όταν το z0 είναι μεγαλύτερο του z1 μείον α. Αν το πάμε ανάποδα, εδώ, πόσο έχουμε βρει το σε, αυτό, οπότε ή όταν το χ μέσο είναι μεγαλύτερο από το μη 0 συν z του 1 μείον α επί σίγμα διαλύτα νου. Το ξαναλέω, θα απορρίπτουμε τη μηδενική υπόθεση. Όταν ισχύει αυτό, άρα και αυτό. Πώς θα πάμε πάνω?
μικρότερο από 0. Ακριβώς κάνοντας την ίδια διαδικασία, θα καταλήξουμε ότι θα απορρίπτουμε τη μηδενική υπόθεση σε επίπεδο σημαντικότητας α όταν ισχύει το z0 είναι μικρότερο του μείον z του 1 μείον α και το χ μέσο είναι μικρότερο του μη 0 μείον το z του 1 μείον α επί σίγμα διαβιζονία. Υπάρχει και μια τρίτη περίπτωση, η στατιστική υπόθεση να είναι αμφίπλευρη. Δηλαδή, πάλι το ίδιο. Το μήνα είναι διάφορα από το μηδέν. Αμφίπλευρη. Τότε θα απορρίπτουμε την μηδενική υπόθεση σε επίπεδο σημαντικότητας α όταν το ζ είναι μικρότερο από το μείον ζ του 1 μείον προσέξτε, εδώ είναι α δεύτερα. Ή το z0 να είναι μεγαλύτερο από το z του 1 μείον α δεύτερα. Είπαμε και τις τρεις περιπτώσεις. Ας πούμε τώρα ένα παράδειγμα. Έστω ένας κατασκευαστής λαμπτήρων, ο οποίος ισχυρίζεται ότι ο μέσος όρος ζωής των λαμπτήρων είναι μίσον 700 ώρες. Και έρχεται μια εταιρεία προστασίας του καταναλωτή και του λέει «Φίλε, δεν σε πιστεύομαι, θέλω να ελέγξω τους λαμπτήρες σου. Γι' αυτό θα πάρω ένα δείγμα μίσον 10 λαμπτήρων και θα ελέγξω το μέσο όρο ζωής τους. Και θα βρω χ μέσο 689,8 ώρες ζωής. Οπότε, η μηδενική υπόθεση, εδώ είναι μη, είναι και η υπόθεση του κατασκευαστή, είναι μίσον 700. Η υπόθεση τώρα, 1, της εταιρείας προστασίας του καταναλωτή, είναι μη, ωραία, λοιπόν, μας δίνουν επίσης το σίγμα τετράγωνο, είναι 46,14 τετράγωνο και το επίπεδο σημαντικότητας α, το α 0,05. Λοιπόν, εδώ φαίνεται το επίπεδο σημαντικότητας α ίσο 0,05 και είναι, επειδή είναι μη μικρότερο του 700 θα είναι αριστερή μονοπλευρή μείον ζ του 0,95. Δηλαδή θα είναι ζ του δείκτη τώρα 1 μείον 0,05. 1 μείον 0,05 είναι 0,95. Πάμε να βρούμε την ελεγχοσυνάρτηση z0. Η οποία είναι χ μέσο πλην δια σίγμα δια το χ μέσο είναι
389,8, είναι το μήνυμα που είναι 300, δια 46,14, δια 30. Αυτό βγαίνει 0,0699. Μείον 0,0699. Λοιπόν, άμα ανατρέξουμε στους πίνακες, θα δούμε ότι το Z0 είναι μεγαλύτερο από το μείον Z του 0,95. Εμείς θέλουμε να καταλήξουμε το Z0 να είναι μικρότερο του μείον Z0,95 και εδώ είναι μεγαλύτερο. Άρα δεν έχουμε αρκετές πληροφορίες εναντίον της μηδενικής υπόθεσης. Άρα για νήσον 10 δεν έχουμε αρκετές πληροφορίες για να απορρίψουμε τη μηδενική υπόθεση. Υπολογισμός του επίπεδου σημαντικότητας α. Συνήθως ο ερευνητής είναι αυτός που καθορίζει το επίπεδο σημαντικότητας, το α. Όμως κάποιες φορές θα πρέπει να το βρούμε, θα είναι άγνωστο. Έτσι. Και με βάση αυτό το επίπεδο σημαντικότητας θα καθορίσουμε και τον κανόνα απόρριψης. Οπότε, πάμε σε ένα παράδειγμα στη σελίδα 382 του βιβλίου. Έχουμε την αρχική υπόθεση νήσον 10 και η υπόθεση 1 μη μεγαλύτερο το 10. Ας υποθέσουμε τώρα ότι ο κανόνας είναι τέτοιος που αν το χ μέσο είναι είναι μικρότερο του 12,5, τότε θα δεχτούμε την μηδενική υπόθεση. Αν το χ μέσο είναι μεγαλύτερο ίσο του 12,5, τότε θα την απορρίψουμε. Δηλαδή το 12,5 τι είναι? Το 12,5 είναι το σε, το κρίσιμο σημείο. Έστω ότι το νου, το δείγμα, είναι μίσον 4. Εμείς θέλουμε να δούμε το α. Οπότε, α ίσον. Ό,τι κάναμε και πριν, ακριβώς το ίδιο. Β. Δεδομένου ότι θα απορρίψουμε την μηδενική υπόθεση. Απορρίπτουμε την μηδενική υπόθεση δεδομένου ότι είναι σωστή. Έχουμε. Ίσο του σε είναι 10. Το 10,5 είναι το σε. Ναι, ναι. Το βάλω απλά σε. Ίσο μην είναι. Το τυποποιούμε. Ό,τι κάναμε ακριβώς και πριν. Οπότε, έχουμε το ζ, αυτό ήταν το ζ, είναι μεγαλύτερο ίσο του 12,5 μείον 10 δια 4 δια ρίζα 4. Ωραία. Θα κάνουμε τις πράξεις εδώ και θα μας βγει 2,5. Δηλαδή, η πιθανότητα, το σ, θα είναι μεγαλύτερο ίσο του 2,5. Επειδή είναι όμως μεγαλύτερο, δεν μπορούμε να υπολογίσουμε την πιθανότητα, οπότε θα πάμε ένα μείον, πιθανότητα μάλλον, μικρότερο του 2,5, δηλαδή ένα μείον π του 2,5, θα μας βγάλει 0,0062.
Το βρήκαμε το α. Επίσης μπορούμε να βρούμε και το β. Πώς? Αν θέλουμε να το βρούμε, είναι η πιθανότητα να δεχτούμε την μηδενική υπόθεση όταν ισχύει υπόθεση 1, δηλαδή πιθανότητα εκεί μέσω να είναι μικρότερο του 12,5. Θα το βρούμε και το βρίσκουμε. Πάμε τώρα στη σελίδα 383. Καθορισμός του μεγέθους του δείγματος με βάση τα α και β. Λοιπόν, το απαιτούμενο μέγεθος του δείγματος με δεδομένο το σίγμα είναι, ο τύπος είναι Πάμε τώρα σε ένα παράδειγμα στη σελίδα 388 του βιβλίου. Έστω ότι έχουμε την μηδενική υπόθεση με μη μεγαλύτερο ίσο του 368 και η υπόθεση 1 μη μικρότερο του 368. Και έστω ότι θέλουμε να έχουμε 80% ισχύ. Τι σημαίνει 80% ισχύ? Σημαίνει 0,8 πιθανότητα απόρριψης της μηδενικής υπόθεσης. Έχουμε το μη 1 είναι 360. Έχουμε το α, το επίπεδο σημαντικότητας 0,05 και το σίγμα 15. Εμείς τι θέλουμε να βρούμε εδώ? Θέλουμε να βρούμε το νη. Το νη. Θα βάσει αυτό το τύπο. Λοιπόν. Τι πρέπει να βρούμε εδώ? Πρέπει να βρούμε το z0 και το z1. Το z0 ισούται σε απόλυτα. Ισούται με το z του 0,95. Το z του 1 μείον α. 0,05 μάλλον. Που είναι 1,245. Έχουμε το z1. Όλα αυτά από τους πίνακες θα βρίσκουμε. Ισούται με το z, προσέξτε, 0,80, 0,8. Είναι και η πιθανότητα απόρριψης, έτσι, της μηδενικής υπόθεσης. Αυτό μας κάνει 0,84. Ωραία. Και τώρα τα βάζουμε όλα στον τύπο, αυτά που έχουμε πει. 15 τετράγωνο, είναι το σύνθημα. Το z είναι 0,84 συν 1,645, 368 Ωραία. Έστω τώρα η αρχική υπόθεση μη, τα κλασικά μη ίσο μη 0 και μη διάφορο του μη 0. Μη διάφορο του μη 0 δηλαδή
αμφίπλευρη. Και έχουμε. Χρειάζεται να καθορίσουμε εδώ ότι είναι αμφίπλευρη. Θα έχουμε δύο κρίσιμα σημεία, όχι ένα, δηλαδή σε ένα σε δύο. Οπότε, ό,τι κάναμε και πριν, μέσω του α, μέσω του επίπεδου σημαντικότητας α. Ανώδυνα να απορρίψουμε. Μόνο που εδώ, πώς θα το πράξουμε τώρα. Το χ μέσο να είναι μικρότερο του 1, το κρίσιμο σημείο 1, ή το χ μέσο να είναι μεγαλύτερο του κρίσιμου σημείου σε 2. Ό,τι κάναμε και πριν, πριν αυτά εδώ, αν ήμασταν στις προηγούμενες περιπτώσεις, αυτά θα ήταν τα ζ, 0. Εδώ είναι τα 0. Μικρότερο. Αυτό. Τα μικρό. Το μείον τα. Μείον 1. Ένα μείον αλφα β. Τας μικρό και αυτό. Μεγαλύτερο, μετά μείον 1, κόμμα, 1 μείον 1. Ωραία. Τώρα, εμείς θέλουμε να βρούμε τα σε. 1 και σε 2. Οπότε, πάμε να βρούμε το σε 1. Το μείον ταφ του μείον 1 που με το σε 1 είναι S άστρο διαρρίζα νη. Ό,τι κάναμε ακριβώς και πριν θα λύσουμε ως προς 1. Θα βρούμε τελικά 0, 2, θα βρούμε ένα ακόμα, ένα από 4, S άστρο διαρρίζα νη. Το ίδιο θα κάνουμε και με το άλλο, το τάφ μείον 1,1 μείον α2, ισούται με το σε 2 μείον μείον διαέρεση άστρο διαρρίζα νη, θα λύσουμε ως προς σε 2 και θα βρούμε τελικά σε 2 πίσω μη 0 συν τάφ μείον 1,1 μείον α2 επί S άστρο διαρρίζα νη. Και τούτα βρήκαμε και τα δύο τα κρίσιμα σημεία που ψάχναμε. Άρα θα απορρίπτουμε τη μηδενική υπόθεση σε επίπεδο σημαντικότητας α όταν το ταφ 0 είναι μικρότερο του μείον ταφ μείον 1,1 μείον α2, δηλαδή σε 1 όχι, δηλαδή το χ μέσο
πάμε ανάποδα. Εδώ, εκεί μέσω. Είναι μικρότερο από το σε 1. Από αυτό εδώ. Ή όταν το ταφ 0 είναι μεγαλύτερο από το ταφ μείον 1,1 μείον 1,4. Δηλαδή ανάποδα, εδώ. Χ μέσο είναι μικρότερο. Είναι μεγαλύτερο από το σε 2. Ωραία. Αυτό. Πάμε τώρα και σε ένα παράδειγμα, σε ένα τελευταίο παράδειγμα, στη σελίδα 400 του βιβλίου. Λοιπόν, αυτό θα το διαβάσουμε με λεπτομέρεια. Ο ιδιοκτήτης ενός ορυχείου ενδιαφέρεται να αξιολογήσει μια νέα μέθοδο παραγωγής διαματιών. Η μελέτη του κόστους που συνεπάγεται η διαδικασία κατασκευής έχει καταλήξει στο συμπέρασμα ότι για να είναι επικερδής η νέα αυτή μέθοδος, θα πρέπει το μέσο βάρος των συνθετικών διαματιών να είναι περισσότερο από 0,5 καράτια. Προκειμένου να αξιολογηθεί η διαδικασία κατασκευής, επιλέγεται δείγμα από 6 συνθετικά διαμάτια που έχουν κατασκευαστεί με αυτή τη νέα μέθοδο. 0,46, 0,61, μπλα μπλα μπλα, 6 διαφορετικά βάρη και βρίσκουν ότι η μέση τιμή αυτών των βαρών είναι 0,53. Το α είναι το επίπεδο σημαντικότητας 0,05. Και θέλουμε να καθοριστεί σε επίπεδο σημαντικότητας 0,05 με βάση τις πληροφορίες από το δείγμα αυτό, αν η νέα μέθοδος είναι όντως επικερδής. Θεωρώντας τώρα ότι το βάρος των συνθετικών διαματιών ακολουθεί την κανονική κατανομή, η μηδενική υπόθεση μίσον 0,05 το μη να είναι μεγαλύτερο από το 0,05. Επίσης, το S άστρο είναι 0,059. Επομένως, η τιμή της στατιστικής συνάρτησης ελέγχου κάτω από τη μηδενική υπόθεση είναι ουσιαστικά το ταφ 0 πάμε να πούμε. Η μέσο κλινή, δια S άστρο, δια ριζανή. Θα μηδενιστούμε τα νούμερα, 73, μείον 0,05. Εδώ λέει όμως 0,5. Για το S άστρο, το S άστρο είναι αυτό, 0,055. Δια ρίζα του S. Αυτό όλο μας κάνει 1,31. Έχουμε επίσης, θα βρούμε επίσης το ταφ μείον 1,1 μείον α δεύτερα. Δηλαδή, το αυτού, το νη πόσο είναι, πόσο το έχουμε είναι 6. Άρα 6 μείον 1,1 μείον το επίπεδο σημαντικότητας 0,05. Πάμε τις πράξεις και να μας βγει το ταφ του 5, 0,95. Θα ανατρέξουμε στους πίνακες. Με ένα γρήγορο υπολογισμό θα δούμε 2,15.
Με βάση αυτά τα στοιχεία παρατηρούμε ότι η τιμή της στατιστικής συνάντησης ελέγχου δεν βρίσκεται στην κρίσιμη περίπτωση και επομένως δεν έχουμε ισχυρές ενδείξεις που να οδηγούν στην απόρριψη της μηδενικής υπόθεσης. Επομένως, με βάση τα στοιχεία του δείγματος, δεν μπορούμε να ισχυριστούμε ότι η νέα μέθοδος είναι επικερδής. Ευχαριστώ πολύ. Έχετε ερωτήσεις για τον Παναγιώτη? Σχόλια? Ωραία. Ας τον ευχαριστήσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Κάνουμε διάλειμμα. Δεν κάνουμε διάλειμμα συνήθως. Συνήθως. Απλά επειδή